πείτε, ήταν ένα παιχνίδι λίγο που είχε τα up και τα down κατά κάποιο τρόπο. Στον πρώτο σετ οι λεπτομέρειες, τα λάθη κυρίως, το καθόρισαν. Κάνετε μια αντεπίθεση, ένα δεύτερο σετ που κρίνεται τις λεπτομέρειες, αλλά στο τρίτο είστε κυριαρχικοί. Και πάλι τα λάθη στο δεύτερο σετ παίζουν ένα ρόλο. Νομίζω, δεν ξέρω αν αυτό επηρέασε το tie break. Δηλαδή ότι ο τρόπος που χάθηκε το τέταρτο σετ σας επηρέασε ή ήταν οι λεπτομέρειες που σε αυτά τα παιχνίδια παίζουν ρόλο? Αρχικά θέλω να πω ότι κάναμε μεγάλη προσπάθεια δεδομένων των συνθηκών που παίξαμε. Θεωρώ ότι κρίθηκε πάρα πολύ το παιχνίδι στο πρώτο σετ, όπως είπες και εσύ. Μετά δυστυχώς θεωρώ ότι δεν πιέσαμε όσο θα έπρεπε στο σέρβις, γιατί τους δημιουργήσαμε στην αρχή αρκετά προβλήματα στην υποδοχή. Και λίγο ήρθε η κούραση, λίγο κάποια λάθη τα οποία δεν θα έπρεπε να τα κάνουμε, ήταν εύκολα λάθη και ήρθε νομίζω αυτό το αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, το κεφάλι ψηλά, νομίζω κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Υπάρχουν θέματα τα οποία δεν τα βλέπει ο κόσμος, αλλά εμείς είμαστε σε καλό επίπεδο και πάλι. Το γεγονός ότι παίξατε κόντρα σε έναν αντίπαλο ο οποίος φέτος έχει τους ίδιους στόχους, σας έλειπε ένας πολύ σημαντικός παίκτης, γιατί η απουσία του Ανασίεβιτς ήταν κομβικό στοιχείο το παιχνίδι. Το γεγονός ότι η εικόνα που είχε το παιχνίδι, αυτό δίνει μεγαλύτερη όθηση για τη συνέχεια, γιατί η ομάδα βλέπει ότι ακόμα και όταν λείπει ένας πολύ σημαντικός παίκτης μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό το ψηλό επίπεδο. Σίγουρα ναι, σε αυτό το χρονικό επίπεδο, σε αυτή τη χρονική περίοδο κιόλας είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δείξαμε ότι έχουμε χαρακτήρα, ότι μπορούμε να παλέψουμε ακόμα και με ομάδες που έχουν τους ίδιους στόχους με εμάς. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε επίσης και εμείς ίδιοι αυστηρότεροι με τον εαυτό μας. Μία απουσία δεν σημαίνει κάτι, συνεχίζουμε να έχουμε υψηλό επίπεδο.